Το Σταρ αρχίζει η καμπάνια για την προβολή των τοπικών προϊόντων της περιφέρειας. Ταξιδέψαμε λοιπόν στην όμορφη Άνδρο που δελεάζει με τις ομορφιές της αλλά και τα αγνά προϊόντα της. Η προώθηση των τοπικών προϊόντων μπορεί να συμβάλλει αποφασιστικά στην περιφερειακή ανάπτυξη και την τόνωση της οικονομίας, ιδιαίτερα στη σημερινή περίοδο της οικονομικής κρίσης. Ένα ταξίδι στην μαγευτική Άνδρο μένει αξέχαστο για πολλούς λόγους. Ένας από αυτούς είναι τα αγνά παραδοσιακά τοπικά προϊόντα που παράγει και προσφέρει στους επισκέπτες της, αφήνοντάς τους κυριολεκτικά μια υπέροχη γεύση από το νησί. Το νησί μας έχει ένα τεράστιο φυσικό απόθεμα. Έχει υπέροχες αμμουδιές, πιστεύω κάποιες από αυτές να τις ήδη επισκεφτήκατε. Και βεβαίως μια σημαντική τουριστική υποδομή. Τα προϊόντα μας τα τελευταία χρόνια βρίσκονται σε άνοδο και αναζητούνται και μάλιστα δυναμικά το νησί εξάγει πια παραδοσιακά προϊόντα και στην Αθήνα. Το μέλι, το κρασί, τα τυριά, τα βότανα αλλά και τα παραδοσιακά γλυκά είναι λίγα μόνο από τα προϊόντα της Άνδρου που μπορείτε να έχετε στην βαλίτσα της επιστροφής από το νησί. Το ξεχωριστό της Άνδρου είναι ότι έχει πολύ καλό θυμαρίσιο μέλι. Και είναι το κυριότερο μέλι που βγάζει η Άνδρος, δεν είναι το μοναδικό. Εκτός από το θυμαρίσιο βγάζει και το μέλι ερίκης και αυτά τα δύο μέλια είναι τα κυριότερα μέλια που βγάζει η Άνδρος. Όποιος έρθει στην Άνδρο θα πρέπει σίγουρα να δοκιμάσει τα παραδοσιακά παστιτσάκια, τα οποία προσφέρονται σε γιορτές, σε γάμους και σε βαπτίσεις. Γιατί τα δικά σας παστιτσάκια, τα δικά σας αμυγδαλωτά είναι τόσο νόστιμα? Κοίταξε, πρώτα τα φτιάχνουν πολύ ωραία χέρια, πρώτο και κύριο. Μετά είναι βέβαια τα υλικά, τα ντόπια αυγά που βάζουμε μέσα. Και νομίζω το μεράκι. Έχουμε πολλά γλυκά του κουταλιού βέβαια. Στην Άνδρο υπάρχει το παμπιλόνι, που είναι δικό μας τοπικό φρούτο. Το φτιάχνουμε και λικέρ και γλυκό του κουταλιού και μαρμελάδα. Η πετρωτή, το βολάκι μαλακό, το βολάκι σκληρό και κοπανιστή είναι μερικά από τα είδη τυριών που παράγονται στην Άνδρο και μπορείτε να τα βρείτε και στην Αθήνα. Αυτό είναι πετρωτή, αλλά είναι αλεσμένο. Αυτό δεν έχει περάσει από τίποτα. Στην περιοχή τη δική μας ήταν από τις γιαγιάδες μας το βολάκι το φρέσκο, το βολάκι το μαλακό. Έτσι, τώρα είναι η κοπανιστή. Ναι. Αυτά τα τυριά, να σου προσθέσω το σπουδαιότερο, δεν χαλάνε. Οι νέοι αγαπάνε ιδιαίτερα τον τόπο τους και πρέπει εμείς σαν αυτοδιοίκηση να τους δώσουμε τη δυνατότητα όλη αυτή την αγάπη να την πραγματώσουν. Αναρωτιούνται για το μέλλον του νησιού τους με έναν τρόπο καινούριο, όπως παραδείγματος χάρη την ανάπτυξη των φυτών για βότανα ή για αιθέρια έλαια. Προγραμματίστε άμεσα λοιπόν το ταξίδι σας στο ξεχωριστό νησί των Κυκλάδων, την Άνδρο, για να απολαύσετε τις φυσικές ομορφιές της και να γευτείτε τα καλύτερα.